sounds like a bird of doom as it ships and cracks. Where secrets lie in the border fires and the humming wires. Yeah, man, you know you're never coming back. Past the square, past the bridge, past the mills, past the stacks. On a gathering storm comes a tall, handsome man in a dusty black coat with a red right hand. Wrap you in his arms, tell you that you've been a good boy. He'll rekindle all the dreams that took you a lifetime to destroy. He'll reach deep into the hole, heal your shrinking soul, but there won't be a single thing that you can do. He's a god, he's a man, he's a ghost, he's a guru. They're whispering his name through this disappearing land, but hidden in his coat is a red right hand. Καλησπέρα, λέγομαι Κοσπεντάρης Γιάννης, είμαι επίκουρος καθηγητής στο Τμήμα Οικονομικής Επιστήμης, στο ΟΠΑ. Είχα το Θανάση Μαραγκό φοιτητή μου στο μάθημα Μαθηματικά για Οικονομολόγους 1, μάθημα χειμερινού εξαμήνου και πρώτου έτους στο προπτυχιακό μας. Έχω την καλύτερη γνώμη για το Θανάση, θεωρείται ένα από τους καλύτερους φοιτητές αυτής της φουρνιάς. Έρχονταν πάντα στις διαλέξεις, είχε πολύ καλές απορίες. Οι απορίες του ήταν και για τα μαθηματικά, αλλά και όσον αφορά τα οικονομικά, για την έρευνα. Φαίνεται ότι έχει πολύ ενδιαφέρον για την οικονομική επιστήμη και όλες τις πτυχές της. Συμμετείχε πάρα πολύ στο μάθημα, έγραψε πάρα πολύ καλά, είχε ένα από τα καλύτερα γραπτά του χειμερινού εξαμήνου. Θεωρώ ότι θα είναι τέλειος υποψήφιος για το τουρνουά και ελπίζω να τα πάει καλά με την ομάδα του και να με κρατήσει ενήμερο για το πώς του φάνηκε και ελπίζω να βρει και εφαρμογές της διαπραγμάτευσης θεωρία παιγνίων και σε άλλα ενδιαφέροντα οικονομικά πεδία. Καλή επιτυχία. Ονομάζομαι Κατσαφάδος Απόστολος και είμαι καθηγητής στο Τμήμα Λογιστικής και Χρηματοοικονομικής του Οικονομικού Πανεπιστημίου της Αθήνας και Οικονομικό Σύμβουλο στην Τράπεζα της Ελλάδος. Στο τρέχον βίντεο θα ήθελα να μιλήσω για τον Γιώργο Σαβαΐδη και τον Άρη Μπουρούνη, στους οποίους είχα φοιτητές στο μάθημα που διδάσκω στο Πανεπιστήμιο Χρηματοοικονομική των Επιχειρήσεων του δεύτερου έτους. Είχα τη χαρά να γνωρίσω αυτούς τους δύο νέους και να τους παρακολουθήσω κατά τη διάρκεια των μαθημάτων, καθώς και εκτός της τάξεως, αφού ήταν από τους 5 οι οποίοι διακρίθηκαν και συνεργαστήκαμε και εκτός πανεπιστημίου σε ένα project. Θα μπορούσα να πω πάρα πολλά πράγματα για να τους υποστηρίξω, αλλά θα αρκεστώ μόνο σε αυτό που παρατήρησα και στην αλήθεια. Διέκρινα πως και οι δύο νέοι έχουν οξύνια σκέψεις και με χαμόγελο σε οποιαδήποτε πρόκληση προέκυπτε δεν δίσταζαν και έδιναν το 100% του εαυτού τους. Επομένως, για τον δικό σας διαγωνισμό δεν έχω τίποτα άλλο παρά να τους προτείνω ως κατάλληλους υποψήφιους και με βεβαιότητα μπορώ να εγγυηθώ ότι θα ανταποκριθούν 100% στην πρόκληση του διαγωνισμού σας. Σας εύχομαι καλή επιτυχία, παιδιά. Θα είμαι εκεί για να σας στηρίξω.